Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Χαίρομαι ιδιαίτερα που σας μιλώ σήμερα, έστω και εξ αποστάσεως εδώ στο Μουσείο Άλατος, έναν τόπο όπου η γη, το νερό και η μνήμη συναντιούνται Ισαΐ για να μας διδάξουν έναν τρόπο ζωής, μια στάση ζωής. Χαίρομαι περισσότερο γιατί μέσα από αυτή την οθόνη μου δίνεται και η ευκαιρία να σας μιλήσω για την αγάπη μου για τη φωτογραφία. Ο καλός μας φίλος, ο Νίκος ο Κορδώσης, μου κάνει απόψε την τιμή να φιλοξενήσει ορισμένες φωτογραφίες μου που συνοψίζουν την αναζήτησή μου πίσω από το φακό. Κάποιοι από εσάς γνωρίζετε πως δεν γεννήθηκα ούτε μεγάλωσα στην Ελλάδα. Οι ξενιτεμένοι γονείς μου, ο Ανδρέας και η Χαρούλα Αλιάγα, κατά κάποιον τρόπο μας μπόλιασαν, εμένα και την αδερφή μου, τη Μαρία, με μια υπόσχεση επιστροφής. Από την πρώτη μέρα της ύπαρξής μου κουβαλούσα τον νόστο και στην πραγματικότητα αυτό το γλυκό πίκρο συναίσθημα μου έδωσε άλλη γεύση στη ζωή μου. Γιατί κακά τα ψέματα η Γαλλία μας αγάπησε σαν δικά της παιδιά. Μας ενέταξε στην κοινωνία της χωρίς διακρίσεις, με εμπιστοσύνη στην αξία και στις δυνατότητές μας. Η Ελλάδα ωστόσο δεν έπαψε ποτέ να πάλεται μέσα μας, σαν ιδέα άπιαστη πολλές φορές, σαν εμπειρία φωτός και κάθαρση, σαν μια φωνή που μας κρατούσε εξάγρυπνους και μας καλούσε επίμονα από τα έγκατα της ρίζας. Δεν τα βάζεις με τις ρίζες, γιατί αργά ή γρήγορα ξυπνούν και σου υπενθυμίζουν, ακόμα και όταν δεν το ξέρεις, ποιος είσαι. Κάθε καλοκαίρι η επιστροφή μου στο Μεσολόγγι με έφερνε πιο κοντά στον εαυτό μου, γιατί αυτός ο μαγικός τόπος δεν ήταν και δεν είναι για μένα απλώς η γη των προγόνων. Έφερε μέσα του βαθιά όλα τα συστατικά, όλα τα στοιχεία μιας μοίησης. Το Μεσολόγγι μου έμαθε το μέτρο που αναλογεί στον άνθρωπο και με κάλεσε να συνομιλήσω με τον ορίζοντα, με την ιδέα της επιστροφής, της αναχώρησης και από υπνοβάτη με έκανε σχηνοβάτη. Δεν αναζητώ μόνο μια ισορροπία, αναζητώ μια διαίσθηση μεταξύ ορατού και αοράτου και αυτή η επιστροφή σε έναν εσωτερικό κόσμο ξύπνησε μια συνείδηση που με συνοδεύει καθημερινά στις επιλογές μου και στη ζωή μου. Εργάζομαι στα τηλεοπτικά μέσα της Γαλλίας σχεδόν 40 χρόνια. Τη φωτογραφία ωστόσο δεν την θεώρησα ποτέ σαν επάγγελμα και συχνά με ρωτάνε γιατί φωτογραφίζω. Η αλήθεια είναι πως δεν αποφάσισα μια μέρα να γίνω φωτογράφος και να ζήσω από τη φωτογραφία, διότι δεν ισχύει. Η φωτογραφία μπήκε στη ζωή μου πολύ νωρίς, σχεδόν αθόρυβα, για να μπορέσω να καταλάβω τι ακριβώς αναζητούσα μέσα από τη φωτογραφία. Πέρασε χρόνος. Θυμάμαι πως όταν ήμουν παιδί στο πατρικό του πατέρα μου, στη Σταμνά, παρατηρούσα τις ασπρόμαυρες φωτογραφίες που ήταν στις κορνίζες, όλα αυτά τα πρόσωπα, τα σοβαρά, τα στιβαρά, με αυτά τα βλέμματα που έρχονταν σχεδόν από έναν άλλο κόσμο. Τότε οι άνθρωποι δεν χαμογελούσαν όταν τους φωτογράφιζαν, προσπαθούσαν απλώς να επιβιώσουν. Και σε εκείνο το κατόι δεν μπορούσα να διανοηθώ ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν οι προγονείς μου και ήταν και αυτοί νέοι. Συνειδητοποίησα για πρώτη φορά ίσως ότι ο χρόνος περνούσε και πως οι άνθρωποι γερνούν και φεύγουν, αλλά περιέργως κάτι από την παρουσία τους αψηφά το χρόνο και επιμένει. Η φωτογραφία δεν υπόσχεται την αθανασία. Κρατά ανοιχτό ένα μυστικό διάβλο ανάμεσα στους απόντες και στους ζωντανούς. Αργότερα ο πατέρας μου χάρισε μια μικρή φωτογραφική μηχανή, μια Kodak, και εκεί ανακάλυψα τη δύναμη αυτής της προσέγγισης. Δεν κρατάς το χρόνο. Δεν τον κλείνεις στην φυλακή. Απλά τον αναγνωρίζεις. Και από τότε παρατηρώ τον κόσμο προσπαθώντας να διακρίνω την κίνησή του. Μια κίνηση ταυτόχρονα ορμητική και ανεπαίσθητη. Το πρόσωπο που σμιλεύει αργά ο χρόνος καθώς περνάει στο ρητιδιασμένο κουτελό του. Το φως που μεταμορφώνει για λίγα δευτερόλεπτα μια πέτρα, ένα δέντρο, ένα βλέμμα, ένα σπίτι, την ίδια τη λίμνο θάλασσά μας. Μας θυμίζει ότι όλα βρίσκονται σε εξέλιξη, σε μια διαρκή ροή. Τα πάντα ρί, τα πάντα κινούνται, μεταβάλλονται και οδεύουν προς ένα τέλος. Το νερό κυλά και ποτέ δεν επαναλαμβάνεται. Έτσι και η ζωή περνά, μεταλλάσσεται, μετουσιώνεται και κάθε στιγμή της, όσο εφήμερη κι αν είναι, έχει κάτι να μας μάθει. Δεν φοβήθηκα ποτέ το θάνατο. Φοβήθηκα μήπως ξεχάσω να ζήσω, μήπως χαθώ μέσα στα κύβδηλα και τις προθέσεις,
Μήπως ξεχάσω να βλέπω χωρίς να κρίνω, να αισθάνομαι τον κόσμο χωρίς προσωπείο, χωρίς φόβο. Φωτογραφίζω για να μπορώ να κοιτάζω στα μάτια τον συνάνθρωπό μου και να του λέω, έστω και σιωπηλά, ότι σε είδα, σε αναγνώρισα, σε αισθάνθηκα και ας μην ξέρω τίποτα για σένα. Σε μια εποχή όπου η άποψη, η πρόσωψη και το φαίνεστε μοιάζουν συχνά σημαντικότερα από το γίγνεσθε, προσπαθώ να επιλέξω κάθε φορά σαν διαβατήριο την ενσυναίσθηση. Δεν φωτογραφίζω επειδή είμαι σίγουρος για κάτι. Δεν φωτογραφίζω για να αποδείξω ή να υποδείξω. Μου αρκεί ένας σιωπηλός διάλογος όπου αισθάνομαι τον άλλον. Η επαγγελματική μου ζωή ήταν έντονη και είναι, με κάμερες, κόσμο, κοινό. Η δημοσιότητα είναι μια παρεξήγηση και σίγουρα τα μέσα όμως ενημέρωσης και η τηλεόραση μου επέτρεψαν κατά κάποιο τρόπο να συναντήσω ανθρώπους, να ακούσω ιστορίες, να μεταφέρω κάποιον λόγο. Αλλά όσο μεγάλωνε αυτός ο θόρυβος γύρω μου, υπήρξε μια ανάγκη βαθιά για τη σιωπή. Έμαθα πολύ γρήγορα πως τίποτα από όλα αυτά δεν μου ανήκει πραγματικά. Ίσως όμως αυτό που μένει να είναι η ικανότητά μου, η ικανότητά μας να επιλέξουμε και να συνδεθούμε αληθινά με κάτι. Και θαρώ πως η φωτογραφία το προσφέρει αυτό. Όλα είναι θέμα προοπτικής. Περνώντας όμως πίσω από το φακό, συνδέθηκα ξανά με την ανήσυχη σιωπή της νιώτης. Ίσως η φωτογραφία να μου επέτρεψε επίσης να κρατήσω άσβεστη τη φλόγα της εστίας, γιατί δεν εστιάζεται μόνο η ζωή πίσω από το φακό, εστιάζει και μέσα μας. Πέρα από τα στερεότυπα, όλοι καλούμεθα με το δικό μας τρόπο να αναγνωρίσουμε αρχέτυπα άειλα. Τι μπορώ ακόμα να διαισθανθώ στα ροζιασμένα χέρια ενός ψαρά? Τι έχω να πω στο μοναχικό βοσκό, στην κούραση του μόχθου και του σώματος που αναπαύεται χωρίς να παραδίδεται ποτέ? Τι έχει να μου μάθει ένα παιδί που χαμογελά παίζοντας με τα φύκια στην τουρλίδα πριν μάθει πόσο σκληρός θα είναι ο κόσμος στη συνέχεια? Μπορώ ακόμα να καταλάβω την ηλικιωμένη κυρία που δεν ζητά τον νύκτο μας, αλλά ίσως το σεβασμό μας. Φωτογραφίζω κυρίως ασπρόμαυρα, γιατί η αφαίρεση με βοηθάει να απομακρύνω την παρεξήγηση του περιττού. Δεν πιστεύω ότι το μαύρο και το άσπρο κάνουν αναγκαστικά και αυτομάτως μια εικόνα πιο αυθεντική. Με υποχρεώνει όμως αυτή η προσέγγιση να αναζητώ κάθε φορά την σύνθεση πριν από την ομορφιά. Να βρω την ισορροπία μεταξύ του φωτός και της σκιάς, σαν εξίσωση. Να φουγκραστώ τη μυστική ανάσα του κάδρου. Και η Ελλάδα διαθέτει όλα αυτά τα συστατικά. Το φως της όμως δεν χαρίζεται, ούτε δαμάζεται. Αποκαλύπτει σε όποιον αντέχει να το κοιτάξει. Και έτσι επιστρέφω πάντα με το ίδιο ερώτημα. Ποιος παρακολουθεί ποιον? Πόσους θνητούς σαν και εμάς, με πεποιθήσεις, με αγωνίες, με κατακτήσεις έχουν δει αυτές οι ανώβιες ελιές της ετωλίας? Πόσους περαστικούς, πόσες χιλιάδες ψυχές πέρασαν μπροστά από τις πέτρες της πλευρώνας, χωρίς να γνωρίζουν ότι χιλιάδες χρόνια πριν από αυτές, άλλοι άνθρωποι με άλλους θεούς και άλλους εχθρούς προσπαθούσαν και εκείνοι να εξηγήσουν το μυστήριο της ύπαρξής τους. Πόσοι ξένοι κατακτητές αισθάνθηκαν το φόβο βαθιά μέσα τους, ανοιχτά της λιμνοθάλασσας όπου βρίσκεστε απόψε. Και εκείνοι τη Βαράσοβα αντίκριζαν και εκείνοι την ίδια αρμύρα ανέπνεαν. Κάθε τοπίο ανασένει τη ζωή των προηγούμενων και των επόμενων. Και με τον ίδιο τρόπο αναρωτιέμαι συχνά αν φωτογραφίζω εγώ τον συνανθρωπό μου ή αν στην πραγματικότητα φωτογραφίζει εκείνος εμένα. Εάν φωτογραφίζω εγώ το τοπίο ή το τοπίο σκιαγραφεί όσα κουβαλάω μέσα μου. Ο Σεφέρης έγραφε πως η μνήμη όπου και αν την αγγίξεις πονάει. Η μνήμη όμως δεν βρίσκεται απλά πίσω μας. Ενεργεί μέσα στο παρόν. Καθορίζει όσα βλέπουμε ακόμη και όταν δεν το γνωρίζουμε. Στο Μεσολόγιο αυτό είναι χειροπιαστό, είναι απτό. Η μνήμη ανήκει στο τοπίο. Οι απόντες παραμένουν παντού, παρόντες. Το είδαμε με τα 200 χρόνια. Η φωτογραφία μας προστάζει τη δική της χρονική διάσταση. Γι' αυτό οι ρίζες μου στο Μεσολόγιο έγιναν με τα χρόνια κάτι αναγκαίο, κάτι περισσότερο από μια απλή καταγωγή. Έγιναν τρόπο σκέψης,
Μου έμαθαν να αντιλαμβάνομαι την ελευθερία ως δώρο και όχι ως δεδομένη κληρονομιά. Να θυμάμαι χωρίς να φυλακίζομαι στην νοσταλγία. Εδώ όλα μιλούν, ο ψαράς, ο αλικάριος, η καβαλάρισα, η γυναίκα με το παιδί που τρέχει πλάι στην υμνοθάλασσα. Όλοι συνεχίζουν μια ιστορία που άρχισε πολύ πριν από εμάς. Αυτό προσπαθώ να εξερευνήσω και μέσα από τη φωτογραφία, αναζητώντας ένα σημείο επαφής ανάμεσα σε διαφορετικούς χρόνους. Όλα συνυπάρχουν, σαν να είναι σε παλίμψιστο. Ανάμεσα σε εκείνον που έφυγε και σε εκείνον που έρχεται. Ανάμεσα στο παιδί που ήμουν. Ανάμεσα στον άνθρωπο, στον άνδρα που έγινα. Από τα καλοκαίρια στους χειμώνες. Από τη μοναξιά στην πολυκοσμία. Από τα σάλτσινα στην πόλη. Πάντα αναζητώ τον άνθρωπο. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε και εύχομαι να ανταμώσουμε σύντομα στα ιερά μας χώματα.